Εμείς εδώ στους Unboxholics το virtual reality το ξέρουμε αρκετά καλά, θέλω να πιστεύω. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το Homido. Ό,τι πιο κοντινό υπάρχει σε συσκευές όπως το Oculus Rift, Gear VR και άλλα. Υπάρχει όμως μια ειδοποιώς διαφορά. Το Homido φέρνει την εμπειρία του VR στο smartphone σας και δεν απαιτεί ικανό ηλεκτρονικό υπολογιστή. Πάμε όμως να το δούμε πιο αναλυτικά. Καταρχάς έρχεται σε ένα ποιοτικό βαλιτσάκι μεταφοράς, στο οποίο εκτός από το headset υπάρχουν μερικές σημειώσεις, ανταλλακτικά διαφόρων μεγεθών για τους φακούς που προσαρμόζονται στα μάτια και ένα πανάκι καθαρισμού των τελευταίων. Το ίδιο το Homido είναι μια αξιοπρεπέστατη συσκευή όσον αφορά την ποιότητα κατασκευής. Αποτελείται κυρίως από πλαστικό, ωστόσο τα υλικά είναι καλά. Σχεδιαστικά είναι λιτό και όμορφο, ενώ μου αρέσει αυτός ο συνδυασμός του μαύρου με το κόκκινο. Από τα λογότυπα και τις λαστιχένιες επιφάνειες μέχρι τις σιλικόνες και τα Afrolex, όλα λειτουργούν υπέρ του γενικού συνόλου. Για την ιστορία, τα Afrolex μπορούν να αντικατασταθούν σε περίπτωση φθοράς ή σε επιδείξεις σε καταστήματα κτλ. Στα δεξιά και αριστερά του headset υπάρχουν οι ροδέλες που ρυθμίζουν την απόσταση των φακών από την οθόνη, ενώ στο πάνω μέρος υπάρχει η ροδέλα που ρυθμίζει την απόσταση των φακών μεταξύ τους. Το τηλέφωνο τώρα τοποθετείται στο μπροστά μέρος και ασφαλίζει σε ένα καπάκι. Η αλήθεια είναι ότι η τοποθέτηση θέλει λίγη προσπάθεια, αλλά τουλάχιστον η συσκευή ασφαλίζει εντυπωσιακά καλά, ενώ υπάρχουν και οι απαραίτητες λαστιχένιες επιφάνειες για να μην υπάρξουν φθορές στο τηλέφωνο. Όσον αφορά τις υποστηριζόμενες συσκευές, στο Homido μπορούν να τοποθετηθούν τηλέφωνα με οθόνη 4,3 ιντσών έως και 5,5 ιντσών. Το προτινόμενο από την εταιρεία είναι οι 5 ίντσες περίπου. Πριν περάσω στην εμπειρία χρήσης, πρέπει να αναφερθώ στην εφαρμογή στο κεφάλι. Σε γενικές γραμμές δεν αντιμετώπισα κάποια προβλήματα, τα λάστιχα είναι ικανά για να κρατήσουν σωστά τη συσκευή στη θέση της, ενώ συμβουλεύω οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσετε και το πάνω ζωνάρι για καλύτερα αποτελέσματα. Το μοναδικό μου παράπονο αφορά στην περιοχή που εισέρχεται η μύτη, εκείνο το σημείο το βρήκα λιγάκι στενό και με ενοχλούσε, όχι όμως τίποτα μη υποφερτό. Αφού λοιπόν ως περιφερειακό ικανοποιεί και με το παραπάνω, πρέπει να δούμε αν παρέχει και την εμπειρία που υπόσχεται στα της εικονικής πραγματικότητας. Εγώ, όπως πολλοί θα γνωρίζετε, έχω μια πολύ καλή επαφή με το Oculus Rift, το δημοφιλέστερο all-in-one VR headset της αγοράς που όμως ακόμη δεν έχει κυκλοφορήσει. Οφείλω να ομολογήσω πως με το Homido εισέπραξα μια αξιοπρεπέστατη εμπειρία που μάλιστα σε σημεία ξεπερνάει αυτή του Rift, κυρίως ελέω της καλύτερης ανάλυσης οθόνης, μιας και το δοκίμασα σε συσκευές ανάλυσης έως και 2K, όπως είναι το Oppo Find 7 των 5,5 ιντσών ή το Samsung Galaxy S6 των 5,1 ιντσών. Η υψηλότερη ανάλυση από ό,τι φαίνεται είναι και υπεύθυνη για την ελαχιστοποίηση του συνδρόμου της ναυτίας, που ειδικά στο DK1 της Oculus είναι αισθητή. Στο Homido η θέαση είναι πραγματικά πιστική και απροβλημάτιστη. Το γεγονός μάλιστα ότι εδώ, εκτός από το καλώδιο των ακουστικών, σε περίπτωση που θέλετε να ακούτε καλύτερα τον ήχο από τις εφαρμογές, δεν υπάρχουν άλλα καλώδια, κάνει το όλο σκηνικό σαφέστατα πιο φιλικό. Υπάρχει ένα θεματάκι στις μικρότερες οθόνες, μιας και πολλές φορές όσο και να ρυθμίσεις το headset θα αναγκαστείς να βλέπεις λιγάκι πραγματικό κόσμο, αλλά στην προκειμένη περίπτωση το πρόβλημα μειώνεται αν χρησιμοποιείτε το Homido υπό χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Το σημαντικότερο θέμα που υφίσταται κατά την άποψή μου με το Homido είναι ότι άπαξ και τοποθετηθεί το τηλέφωνο στο headset, ο χρήστης χάνει πλήρως τον έλεγχο, οπότε θα πρέπει κάθε φορά που θέλει να κάνει κάτι να βγάλει και να ξαναβάλει τη συσκευή στην ειδική υποδοχή. Βέβαια, ως γνωστόν, τα περισσότερα smartphones της αγοράς υποστηρίζουν Bluetooth controllers, κάτι που κατά την άποψή μου είναι απαραίτητο για το 100% της εμπειρίας. Από την άλλη, οι περισσότερες εφαρμογές έχουν κατά νου την έλλειψη ελέγχου με τα δάχτυλα, οπότε συνήθως ενσωματώνουν εντολές μέσω γυροσκοπίου. Μιας και είπα εφαρμογές, καταρχάς, VR εφαρμογές υπάρχουν και στα τρία δημοφιλή καταστήματα, δηλαδή το Google Play, το App Store και το Marketplace της Microsoft. Το τελευταίο είναι σαφέστατα πιο φτωχό, αλλά μέρα με τη μέρα εμπλουτίζεται με υποστηριζόμενα apps. Σε Android και iOS όμως γίνεται κυριολεκτικά ένας χαμός από εφαρμογές. Το 80% εξ αυτών βέβαια είναι σκουπίδια, αλλά υπάρχουν και μερικές πολύ προσεγμένες δουλειές εκεί μέσα και όσο ανεβαίνει το VR στη συνείδηση των εταιριών, τόσο αυξάνονται και οι ποιοτικές εφαρμογές εκεί μέσα. Από την άλλη, η Homido έχει τη δική της εφαρμογή, το Homido Sender, όπου εκεί μέσα υπάρχουν τακτοποιημένες όλες σχεδόν οι VR εφαρμογές με ταξινόμηση ως προς το rating, το κόστος, την κατηγορία και ούτω καθεξής. Προσωπικά προτείνω να χρησιμοποιήσετε το Google ή το YouTube για να βρείτε αυτές που πραγματικά αξίζουν και πιστέψτε με, μέσα στο χάος των εφαρμογών υπάρχουν αρκετές που παρουσιάζουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Εκτός όμως από παιχνίδια και εφαρμογές, μέσω του Homido μπορείτε να παρακολουθήσετε και 3D βίντεο. Μάλιστα, εφαρμογές όπως το Google Cardboard μετατρέπουν οποιοδήποτε βίντεο σε 3D, δίνοντας μια ελαφριά μένα αλλά αρκετή για να είναι απολαυστική ψευδαίσθηση βάθους δε. Το Homido headset υπάρχει διαθέσιμο προς πώληση στο homido.gr έναντι 69,90 λεπτών, ενώ με 20 ευρώ επιπλέον αποκτάτε και ένα Bluetooth controller. Η ιστοσελίδα εκτός από την αγορά λειτουργεί και ως hub για την VR εμπειρία του Homido, εκεί θα βρείτε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε πριν προβείτε σε αγορά. Κατά την άποψή μου, χωρίς να αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της εικονικής πραγματικότητας, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να βιώσει ο οποιοσδήποτε τη συγκλονιστική εμπειρία του VR μέσω του smartphone που έχει ήδη. Δεν είναι ιδιαίτερα ακριβό, είναι ποιοτικό και προπάντων δουλεύει. Οπότε γιατί όχι.
Στο unboxholics.com δίνουμε ένα Homido σε διαγωνισμό, οπότε αν ενδιαφέρεστε ακολουθήστε το link της περιγραφής. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.